Κάτω απάνω έχει ησυχία και έχει έναν ήλιο. Μακάρι να ήμουν εγώ δηλαδή. Αλλά ένα οικογένεια βλέπεις. Προσέξτε το σκαλί, Όλο λέω να το φτιάξω, αλλά με το σήμερα και με το αύριο με έχει ο σιδεράς, το περίμενε. Έχω και άσμα. Τι να κάνεις. Τη σήμερα ημέρα, άμα τα οικονομήσουνε, μεγαλοπιάνουνε. Εδώ είμαστε. Εδώ που λέτε, πριν έμεινε μια κοπέλα και ένα πρωί έγινε καπνός και με φέσωσε και 3 νίκια δηλαδή. Πουτανάκι. Του σκηνιού και του παλουκιού ήτανε. Όπως έμαθα εκ των υστέρων δηλαδή. Αλλά τι να κάνω. Να πήγαινα στην αστυνομία. Ούτε το όνομά της που ήξερα δηλαδή. Θα μου πεις βέβαια πώς νοικιάζει σπίτια σε αγνώστους. Τι να κάνω. Είναι που τη χάνω ανθρωπιστής. Μια στιγμούλα να ανοίξω, ανοιχτά είναι. Ελάτε. Αυτό εδώ είναι που βλέπετε. Το κρεβατάκι είναι ιερό. Και το στρώμα, μην το βλέπετε έτσι, είναι καθαρό. Και οτιδήποτε δεν χρειάζεται εδώ μέσα, το πάρω εγώ. Με ένα απλό σπιρματάκι μπορεί να νοικοκυρευτεί. Βέβαια δεν λέω, δεν είχε κανένα παλάτι. Αλλά με 5.000 το μήνα τι πληρώνεις. Τουλάχιστον έχει ήλιο. Και το παράθυρο ανοίγει. Είναι διαπερές δηλαδή. Έχει θέα. Κοιτάξτε θέα. Και δεν πρόκειται να σας ενοχλήσει κανείς εδώ. Δεν ανεβαίνει ποτέ κανένα στην ταράτσα. Μάλιστα αν θέλετε μπορείτε και να την κλειδώνετε. Από μένα έχετε όλο το ελεύθερο.